Καλό μεσημέρι. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας συνάντησε σήμερα τον Δήμαρχο και αντιπροσωπεία του Δήμου Αμοχώστου. Ο Δήμαρχος Αμοχώστου ενημέρωσε τον πρόεδρο της Δημοκρατίας σε λεπτομέρεια για την επίσκεψη και τις επαφές που είχε η αντιπροσωπεία του Δήμου Αμοχώστου στην Ουάσιγκτον με εκπροσώπους του Λευκού Οίκου, αλλά και την παρουσία του στο Κογκρέσο, καθώς και τις επαφές που είχαν στη Νέα Υόρκη με τα 5 μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας. Από την πλευρά του, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ενημέρωσε τον Δήμαρχο και την αντιπροσωπεία του Δήμου Αμοχώστου για τις συναντήσεις που είχε με την προσωπική απεσταλμένη του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών, κυρία Ολγκίν, καθώς και τις ενέργειες της κυβέρνησης σε ευρωπαϊκό και διεθνές επίπεδο για το θέμα της Αμοχώστου. Συζήτησαν επίσης ζητήματα που άπτονται και απασχολούν τον κατεχόμενο Δήμο, όπως το θέμα του ιδιόκτητου προσωρινού Δημαρχείου. Η κυβέρνηση, με την ευκαιρία της συνάντησης του Πρόεδρου της Δημοκρατίας με τον Δήμαρχο Αμοχώστου και την αντιπροσωπεία του Δήμου, θέλει να υπενθυμίσει τη σημασία που έχει η μαζική συμμετοχή των προσφύγων μας στην προσεχή εκλογική διαδικασία για ανάδειξη δημάρχων και δημοτικών συμβουλίων και άλλων αρχών των κατεχόμενων Δήμων μας. Γι' αυτό απευθύνουμε έκκληση στον προσφυγικό κόσμο να ψηφίσει στις επερχόμενες εκλογές για την τοπική αυτοδιοίκηση των κατεχόμενων Δήμων και κοινοτήτων. Ο Υπουργός Μεταφορών, Επικοινωνιών και Έργων, κ. Αλέξης Βαφιάδης, θα παρουσιάσει σε δημοσιογραφική διάσκεψη μεθαύριο 5-8 Φεβρουαρίου το σχέδιο προώθησης της ηλεκτροκίνησης στην Κύπρο, το οποίο θα ξεκινήσει στις 17 Φεβρουαρίου. Σκοπός του σχεδίου είναι η προώθηση της αγοράς οχημάτων με μηδενικές ή χαμηλές εκπομπές ρήπων και της χρήσης εναλλακτικών τρόπων διακίνησης, επιτυχάνοντας έτσι μείωση των περιβαλλοντικών επιπτώσεων από τις μεταφορές και συγκεκριμένα την μείωση των εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα και των αέριων ρήπων. Η προώθηση της ηλεκτροκίνησης εντάσσεται στο γενικό πλαίσιο πολιτικής για την προώθηση της χρήσης ηλεκτροκίνητων οχημάτων του Υπουργείου Μεταφορών, Επικοινωνιών και Έργων και στο Εθνικό Σχέδιο της Κύπρου για την ενέργεια και το κλίμα. Σύμφωνα με το Γενικό Πλαίσιο Πολιτικής για την Προώθηση της Χρήσης Ηλεκτροκίνητων Οχημάτων, τίθεται στόχος το 25% των εγγραφών νέων οχημάτων του 2030 να αφορά αμιγώς ηλεκτρικά οχήματα και μέχρι το 2035 το ποσοστό αυτό να αυξηθεί στο 100%. Από τα στοιχεία της Στατιστικής Υπηρεσίας προκύπτει ότι τον τελευταίο χρόνο καταγράφεται αύξηση στον αριθμό των εγγραφών οχημάτων που φορτίζονται από το δίκτυο ηλεκτρικής ενέργειας. Συγκεκριμένα, οι εγγραφές ηλεκτρικών αυτοκινήτων σαλούν το 2023 ήταν 995 σε σχέση με 512 το 2022, παρουσιάζοντας αύξηση δηλαδή της τάξης του 94,34%, ενώ η αύξηση σε σχέση με το 2020 είναι της τάξης του 1.175%, αφού είχαν εγγραφεί 78 ηλεκτρικά οχήματα σαλούν κατά το 2020. Το 2023 ανεγράφηκαν 273 ηλεκτρικές μοτοσυκλέτες σε σχέση με 192 του 2022, ενώ ανεγράφηκαν 40 ηλεκτρικά λεωφορεία, κατηγορία για την οποία δεν υπήρξε καμία εγγραφή κατά τα έτη 2022 και 2021. Από τα στοιχεία φαίνεται η αύξηση στην χρήση ηλεκτρικών μέσων. Λαμβάνοντας υπόψη ότι το σχέδιο άρχισε να υλοποιείται τον Ιανουάριο του 2022, είναι πρόρυλη η συμβολή του στην κατακόρυφη αύξηση των αμιγώς ηλεκτρικών οχημάτων και των υβριδικών με ρευματολήπτη. Παρ' όλα αυτά, απέχουμε ακόμη από τον στόχο που έχει τεθεί για το 2030. Η τρίτη προκήρυξη θα υλοποιηθεί τη διετία 2024-2025 και ο προϋπολογισμός της ανέρχεται στα 36 εκατομμύρια ευρώ, με τον συνολικό προϋπολογισμό του σχεδίου να ανέρχεται σε 53 εκατομμύρια ευρώ. Το σχέδιο χρηματοδοτείται από τον Μηχανισμό Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πλαίσιο του Σχεδίου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας της Κύπρου. Είναι σημαντικό να αναφερθεί ότι στην τρίτη αυτή προκήρυξη έχει αυξηθεί σημαντικά το ποσό χορηγίας για τις κατηγορίες που αφορούν ευάλωτες ομάδες πληθυσμού σε σχέση με την πρώτη και την δεύτερη προκήρυξη. Πιο συγκεκριμένα, στο σχέδιο υπάρχουν ειδικές κατηγορίες για δικαιούχους αναπηρικού οχήματος και για πολύτεκνες οικογένειες, τόσο για απόσυρση παλαιού ρυπογόνου οχήματος και αγορά καινούριου χαμηλών εκπομπών, κατηγορία σαλούν, όσο και για χορηγία για αγορά καινούριου οχήματος μηδενικών εκπομπών, κατηγορία σαλούν. Η απόσυρση και αγορά οχήματος χαμηλών εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα, το ποσό χορηγίας αυξάνεται σε 15.000 ευρώ έναντι 10.000 ευρώ που ήταν οι προηγούμενες δύο προκηρύξεις, ενώ για αγορά οχήματος μηδενικών εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα, το ποσό χορηγίας αυξάνεται σε 20.000 ευρώ έναντι 12.000 ευρώ που ήταν στις προηγούμενες δύο προκηρύξεις. Οι εν λόγω αυξήσεις αφορούν και τις δύο ομάδες πληθυσμού που αναφέρθηκαν προηγουμένως. Επιπλέον, έχει αυξηθεί το ποσό χορηγίας για αγορά καινούριου οχήματος ταξί μηδενικών ρήπων διοξιδίου του άνθρακα σε 20.000 ευρώ έναντι 15.000 ευρώ που ίσχυε στο προηγούμενο σχέδιο. Με την υλοποίηση της πιο πάνω προκήρυξης, αναμένεται ότι θα δοθεί περαιτέρω όθηση στην διείσδυση των πιο πάνω οχημάτων στον στόλο των οχημάτων που κυκλοφορούν στην Κύπρο
και παράλληλα θα δοθεί ευκαιρία σε άτομα που εμπίπτουν στις πιο πάνω πληθυσμιακές ομάδες να αποκτήσουν όχημα φιλικό προς το περιβάλλον, το οποίο απαιτεί χαμηλό κόστος κίνησης. Τα αποτελέσματα της ανθρωποκεντρικής πολιτικής που εφαρμόζει η κυβέρνηση επηρέασαν θετικά την καθημερινότητα χιλιάδων πολιτών μέσα από την καταβολή των μισθών και των συντάξεων του Ιανουαρίου. Με την εφαρμογή του διατάγματος της κυβέρνησης για αύξηση του εθνικού κατώτατου μισθού στα 1.000 ευρώ, αυξήθηκαν οι μισθοί για 25.000 χαμηλόμισθους εργαζόμενους, ενώ με την ολοκλήρωση της επιτάχυνσης των διαδικασιών για έγκαιρη καταβολή της πρώτης πληρωμής για τη θεσμοθετημένη σύνταξη, καταργήθηκαν οριστικά οι πολύμινες καθυστερήσεις του παρελθόντος και 6.000 νέοι συνταξιούχοι ξεκινούν να λαμβάνουν σύνταξη εντός ενός μηνός από την ημερομηνία της συνταξιοδότησής τους. Η υλοποίηση του προγράμματος διακυβέρνησης συνεχίζεται με ουσιαστικά αποτελέσματα, τα οποία βελτιώνουν την ποιότητα ζωής των πολιτών που βρίσκονται στο επίκεντρο των κυβερνητικών μας πολιτικών. Μέσα από τον διάλογο και την διαβούλευση με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς και με στόχο τη μετάβαση σε ένα σύγχρονο, ανθρωποκεντρικό και συμπεριληπτικό σχολείο, με παράλληλη βελτίωση των μαθησιακών αποτελεσμάτων, προωθήσαμε και έχουμε πετύχει την τελική ρύθμιση του συστήματος αξιολόγησης των μαθητών και μαθητριών μας της μέσης εκπαίδευσης. Με την τελική αυτή ρύθμιση, που ήδη εφαρμόζεται από την έναρξη της σχολικής χρονιάς, καταργείται η ενδιάμεση κεντρική εξέταση του Ιανουαρίου, διατηρούνται το μοίρασμα της ύλης σε δύο μέρη και τελική εξέταση του Ιουνίου, εφαρμόζονται σύγχρονες εναλλακτικές μορφές αξιολόγησης των μαθητών και των μαθητριών, μειώνεται σημαντικά ο αριθμός των διαγωνισμάτων, ενισχύεται η προσπάθεια για μείωση της εξεταζόμενης ύλης, εξοικονομείται πολύτιμος διδακτικός χρόνος, δίνεται έμφαση στη δημιουργική δουλειά εντός της σχολικής αίθουσας και βεβαίως μειώνεται σημαντικά το άγχος των μαθητών και των μαθητριών. Ο εξυγχρονισμός του συστήματος αξιολόγησης των μαθητών και μαθητριών μέσης εκπαίδευσης που έχουμε πετύχει συμβάλλει καθοριστικά στην υλοποίηση του στόχου που έχουμε θέσει στο πρόγραμμα διακυβέρνησης για ενίσχυση της προσπάθειας των μαθητών και μαθητριών μας να καλλιεργήσουν τις ικανότητες και δεξιότητές τους, να ενισχύσουν την κριτική τους σκέψη, να αναπτύξουν τη δημιουργικότητά τους και να αξιοποιήσουν τα ταλέντα τους. Ευχαριστώ. Αν υπάρχουν ερωτήσεις. Ασφαλώς η επικοινωνία είναι διαρκής με την ελληνική κυβέρνηση. Ο συντονισμός έχει γίνει σχετική ενημέρωση των επαφών του Πρόεδρου της Δημοκρατίας με την κυρία Ολγκίν προς τον Έλληνα Πρωθυπουργό αλλά και προς τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών. Και βεβαίως θα ακολουθήσει και επικοινωνία μετά την ολοκλήρωση των επαφών στην Αθήνα. Είναι μετά τις επαφές του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Νομίζω είναι χθες που είχαν μια επικοινωνία. Αναμένουμε επίσημη ενημέρωση και ανακοίνωση από τα Ηνωμένα Έθνη. Υπάρχουν ανησυχίες. Υπήρχε μια σχετική συνάντηση χθες στη Βουλή, ενημέρωση του Πρόεδρου της ΡΑΕΤ προς τους βουλευτές για αύξηση της τιμής του ηλεκτρικού ρεύματος. Και αναμένεται ότι θα υπάρξει μια μικρή αύξηση φέτος και αν τη γιορτή από το δικαστήριο η ΑΕΚ μπορεί να επιβάλλει και νέες αυξήσεις. Οπότε υπάρχει αυτή η ανησυχία. Πώς σχολιάζετε, πώς μπορεί η κυβέρνηση να προχωρήσει, δεδομένου ότι δεν είναι έτοιμες ακόμα και οι λύσεις για τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Μας συμβολεί πίσω στο θέμα της αποθηκεύσης. Ναι, να πω πρώτα απ' όλα ότι στόχος του ενεργειακού προγράμματος της χώρας μας είναι ακριβώς αυτό, το να μπορέσουμε να παρέχουμε στους πολίτες μας φτηνό ηλεκτρικό ρεύμα, να αντιμετωπίσουμε την ενεργειακή ακρίβεια. Έχουμε υπόψη μας το κόστος που καλούνται οι συμπολίτες μας, οι καταναλωτές, τα νοικοκυριά να καταβάλουν. Σήμερα το απόγευμα ο Υπουργός Ενέργειας, Εμπορίου και Βιομηχανίας θα έχει την πρώτη του συνάντηση με το νέο Διοικητικό Συμβούλιο της ΑΕΚ, κατά την οποία θα συζητήσουν και ακριβώς αυτό το θέμα. Και με ευκαιρία να σας πω ότι ήδη έχουν δοθεί και οδηγίες από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, του Υπουργείου Οικονομικών, όπως αξιολογηθούν τα εφιστάμενα μέτρα στήριξης προς την κοινωνία, τα οποία είχαν ανακοινωθεί το προηγούμενο διάστημα και πριν τη λήξη της εφαρμογής τους να ληφθεί η όποια απόφαση. Αξιολογούνται τα φυστάμενα μέτρα, όπως ακριβώς σύμφωνα με τις συνθήκες που έχουμε ενώπιόν μας. Γίνεται αυτή η αξιολόγηση πριν την λήξη της εφαρμογής των υφιστάμενων μέτρων και θα υπάρξουν οποιασδήποτε ανακοινώσεις πριν να λήξουν τα μέτρα. Διαβάζεστε ότι με την πρόθεση της αρχής ηλεκτρισμού του αξιολογήσεως ακριβώς ότι θα
αν καταλήξει η πέφτυση διαδικασία στα δικαστήρια, οι καρδές θα αναγκαστούν να πληρώσουν το έχουμε ίσως και 25 και 30% πιο ακριβό. Ναι, παραλαμβάνω να αναμένουμε να ολοκληρωθεί και σήμερα η συνάντηση του Υπουργού Ενέργειας, Εμπορίου και Βιομηχανίας με το νέο Διοικητικό Συμβούλιο της ΑΕΚ, το οποίο θα είναι βασικό ζήτημα της συνάντησης και αυτό το ζήτημα και θα το χειριστούμε ως κυβέρνηση. Ο Υπουργός θα το συζητήσει διεξοδικά μαζί με το νέο Διοικητικό Συμβούλιο της ΑΕΚ, γνωρίζοντας πάντοτε το ενεργειακό κόστος, την ενεργειακή ακρίβεια που σήμερα τα κυπριακά νοικοκυριά καλούνται να πληρώσουν. Στο θέμα του Κυπριακού, για συναντήσεις που είχε και θα έχει η απεσταλμένη του Γενικού Γραμματέα, υπάρχει είδηση ότι στο επόμενο μεταξύ θα συναντηθεί μαζί με κομματάρχες και με αντιομοσπονδιακούς κύκλους. Εξ όσων καταλαβαίνουμε, στην προηγούμενη κρατή επίσκεψη είχε συνάντηση με ομοσπονδιακούς κύκλους. Ποιοι είναι αυτοί οι κύκλοι με τους οποίους θα έχει και είχε Δεν γνωρίζω σε ποια δημοσιεύματα αναφέρεστε. Η πρόθεση της κυρίας Ολγκίν, όπως μας έχει μεταφερθεί, είναι ότι θέλει πέραν του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, αλλά και του κυρίου Τατάρ, πέραν της πολιτικής ηγεσίας του τόπου και της κομματικής ηγεσίας, που ενδεχομένως να πραγματοποιήσει συναντήσεις το επόμενο διάστημα, να έχει συναντήσεις, όπως και έπραξε το προηγούμενο διάστημα, με την κοινωνία των πολιτών. Δεν νομίζω ότι αυτό θα διαχωριστεί είτε σε ομοσπονδιακούς είτε σε αντιομοσπονδιακούς. Αυτό που θέλει η κυρία Ολγκίν είναι να δει το γενικότερο αίσθημα της κοινωνίας των πολιτών, σύμφωνα και σε σχέση με τις προϋποθέσεις για επανέναρξη των διαπραγματεύσεων από το σημείο που έχουν διακοπεί. Ποια είναι αυτά τα κοινωνικά σύνορα, η κοινωνία των πολιτών, είναι οργανωμένες ομάδες, τι είναι? Οι επαφές που πραγματοποιεί η κυρία Ολγκίν, αντιλαμβάνεστε ότι είναι δικές της επιλογές, είναι σύμφωνα με το δικό της πρόγραμμα, με τους δικούς της συνεργάτες και είναι στο αυτό το πλαίσιο οι επαφές που ήδη πραγματοποίησε τις προηγούμενες μέρες. Κύριε εκπρόσωπε, ο Βρετανός υπάτος αμοστής στην Καθημερινή λέει ότι το Κύπρο φέρουν κίνητρα από την ελληνοκυπριακή πλευρά να επιστρέψουν στις συνομιλίες. Η κυβέρνηση γνωρίζει τι κίνητρα ζητούν οι Τουρκοκύπροι για να επιστρέψουν πίσω στις συνομιλίες? Βρισκόμαστε σε μια διαδικασία όπου έχει διοριστεί προσωπική απεσταλμένη του Γενικού Γραμματέα των ΗΕ ακριβώς για να διερευνήσει τις προϋποθέσεις για επανέναρξη των διαπραγματεύσεων. Εμείς, ακριβώς μέσα από τις δικές μας επίμονες προσπάθειες, έχει επιτευχθεί αυτός ο διορισμός μιας προσωπικότητας που σας θυμίζω ότι μόλις πριν λίγους μήνες δεν φάνταζε εφικτός. Στον ίδιο δρόμο θα συνεχίσουμε να αναλαμβάνουμε πρωτοβουλίες, ούτως ώστε να συμβάλλουμε θετικά στην δημιουργία προϋποθέσεων. Σας θυμίζω ότι πριν από λίγες μέρες ο ίδιος ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας ανακοίνωσε μια δέσμη 14 συγκεκριμένων μέτρων που απευθύνονται ακριβώς στους Τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας. Και τι είδος διαβεβαίωσης χρειάζεται η τουρκοκυπριακή πλευρά για να καταλήξει στις συνομιλίες, αν θα υπάρχουν συνομιλίες? Σύμφωνα με τον Βρετανό. Αυτό αντιλαμβάνεστε, αυτό το ερώτημα θα πρέπει να το απευθύνετε στον ύπατο εκπρόσωπο του Ηνωμένου Βασιλείου, στον ύπατο αρμοστή του Ηνωμένου Βασιλείου. Να σας πω ότι αυτό το οποίο θα πρέπει όλοι να έχουμε υπόψη μας είναι ότι ιδιαίτερα αυτή την περίοδο που ανοίγεται μπροστά μας, μια περίοδο κινητικότητας, μια περίοδο η οποία σηματοδοτείται από μια σημαντική εξέλιξη με τον διορισμό απεσταλμένης του Γενικού Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών, θα πρέπει όλοι μας στις δημόσιες μας τοποθετήσεις, στις δημόσιες μας δηλώσεις να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Αυτό που λέει ότι θα καταλήξουν διαφορετικά από αυτή τη φορά, δηλαδή για το κράτος Μοντανά. Με αυτόν τον τρόπο μια νικήτρια δύναμη επιρρύπτει ευθύνη στην δική μας πλευρά για την κατάληξη των συνομιλίων το 2017. Το τι έχει συμβεί και στο 2017 στο κράτος Μοντανά αλλά και μετέπειτα είναι γνωστό και στην διεθνή κοινότητα αλλά και στο Συμβούλιο Ασφαλείας. Σχετικά διαδείγματα θα γίνουν σήμερα αν δεν γίνονται ήδη όπως μιλάμε αυτή τη στιγμή. Η ενημέρωση που έχω είναι ότι τις αμέσως επόμενες μέρες θα μεταβούν ανακριτές της Κυπριακής Αστυνομίας στην Ρώμη, όπου σε συνεργασία με τις Ιταλικές Αρχές θα μεταφέρουν τον Τουρκοκύπριο δικηγόρο στην Κύπρο και εκεί σε συντονισμό μαζί με την νομική υπηρεσία θα ληφθούν οι αποφάσεις για τις επόμενες ενέργειες. Για ποιο λόγο εν τέλει συνένεσε στο να εκδοθεί στην Κυπριακή Δημοκρατία? Αυτό δεν είναι κάτι που μπορώ να γνωρίζω. Αυτό που γνωρίζω και αυτό που μπορώ να σας μεταφέρω είναι ότι θα εφαρμοστεί το ένταλμα και εκδίδεται στην Κύπρο τις επόμενες μέρες. Υπάρχουν και άλλα εντάλματα για την ίδια κατηγορία. Αυτή τη στιγμή δεν έχω ενώπιον μου στοιχεία. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ενημερώθηκε που τον τέος πρόεδρο τη
και σε δεύτερη ερώτηση που έχει συγγραφέα που πάνε και τα δύο, οι πολιτικοί αρχοί πλέον ζητούν ενημέρωση σε επίπεδο αστικό συμβούλιο. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας αναμένεται σύντομα να ενημερώσει τους πολιτικούς αρχηγούς. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, με πλήρη σεβασμό και όπως το έχει αποδείξει στον θεσμό, στον πετυχημένο, στον χρήσιμο, στον ωφέλιμο θεσμό του Εθνικού Συμβουλίου, να σας θυμίσω ότι μέχρι σήμερα, στους 11 μήνες που βρίσκεται ο πρόεδρος της Δημοκρατίας στο Προεδρικό Μέγαρο, έχει συγκαλέσει 5 φορές το Εθνικό Συμβούλιο. Θα συγκαλέσει το Εθνικό Συμβούλιο ακριβώς μόλις υπάρξουν οι εξελίξεις, μόλις είναι τέτοιες εξελίξεις, για ενημέρωση αφενός, αλλά και για ανταλλαγή απόψεων αφετέρου, γιατί και αυτό είναι το πιο σημαντικό ως προς τον θεσμό του Εθνικού Συμβουλίου, με το σύνολο της πολιτικής ηγεσίας του τόπου. Πρόεδρος της Δημοκρατίας είχε επικοινωνία με τον τέος πρόεδρο της Δημοκρατίας μετά την συνάντηση με την κυρία Όλκη. Είχαμε και οτιδήποτε νεότερο όσον αφορά τη συμμετοχή της κυβερνητικής κυβέρνησης στην ηλεκτρική διασύνδεση με την Ελλάδα, τον Great Sea Interconnector. Υπήρξαν και κάποιες πληροφορίες σήμερα ότι το ρεύμα, με βάση τη μελέτη που έγινε, το ρεύμα που θα εισάγεται θα είναι σε πρώτη φάση πιο φθηνό από αυτό που παράγεται σήμερα με μαζούτ. Υπάρχει κάποια εξέλιξη, θα αναμένουμε αυτήν την εβδομάδα. Να αναμένουμε τη συζήτηση που πρέπει να διεξαχθεί και θα προηγηθεί στο Υπουργικό Συμβούλιο. Σας θυμίζω ότι έχει γίνει και μια μελέτη ως προς την βιωσιμότητα του έργου. Οι όποιες αποφάσεις θα ληφθούν, οι όποιες ανακοινώσεις θα γίνουν μετά το Υπουργικό Συμβούλιο. Δεν υπάρχει κάτι το οποίο μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή. Επαναλαμβάνω, θα πρέπει πρώτα να συζητηθεί σε επίπεδο Υπουργικού Συμβουλίου και αν υπάρξει οποιαδήποτε εξέλιξη, αυτή θα ανακοινωθεί. Σε σχέση με αυτά των μεταφρασμένων περιουσιών, επειδή είναι και η εξέλιξη με τον τουρκικό δικηγόρο και η διαδικασία που ακολουθεί, τα κόμματα ζητούν και για τούτο το κομμάτι την ενημέρωση. Λοκάρι, ο πρόεδρο τη Δημοκρατία τώρα συναντάται με του οικολόγου. Γιατί να μην γίνει μια συνάντηση του Υπουργικού Συμβουλίου, να υπάρξει μια ενημέρωση όλων των πολιτικών δυνάμεων και επιλέγονται οι διαχωρισμένε ενημερώσει. Οι ξεχωρισμένες συναντήσεις είναι συναντήσεις στο πλαίσιο του ευρύτερου συντονισμού της εκτελεστικής εξουσίας με τις πολιτικές δυνάμεις που συμμετέχουν στην νομοθετική εξουσία. Δεν είναι μόνο και αποκλειστικά για το Κυπριακό. Ασφαλώς και όταν συγκαλείται το Εθνικό Συμβούλιο, στο οποίο συμμετέχει το σύνολο των πολιτικών δυνάμεων του τόπου, συζητώνται και ανταλλάσσονται απόψεις για μια σειρά από θεμάτων, πάπτονται βεβαίως του Κυπριακού. Και για αυτό το ζήτημα, οι πρώτες σκέψεις ή, αν θέλετε, οι πρώτες ενέργειες της κυβέρνησης είχαν τεθεί ενώπιον της πολιτικής ηγεσίας ως προς το πλαίσιο. Ήδη είναι γνωστό, το έχουμε πει και ξανά, ότι η Κυπριακή Δημοκρατία επεξεργάζεται νομικά μέτρα, νομοθετικές ρυθμίσεις, οι οποίες μπορούν να ληφθούν ή να, αν θέλετε, να τεθούν σε εφαρμογή προς αντιμετώπιση του ζητήματος, του φαινομένου του σφετερισμού. Έχει καιρό που έχει ανακοινωθεί αυτό το πράγμα, κύριε Πρόσωπο, ότι μελετούνται, εξετάζονται κάποια μέτρα. Υπάρχει όμως κάποια απόφαση, κάποια εξέλιξη, ώστε να μπορέσει να δράσει η κυβέρνηση εν καιρό. Κυβέρνηση δρά και πολλές φορές υπάρχουν και μέτρα τα οποία λαμβάνονται, τα οποία δεν μπορούν να ανακοινωθούν και είμαι βέβαιος ότι αντιλαμβάνεστε τους λόγους. Είναι σε πολύ προχωρημένο στάδιο αυτή η διεργασία. Έχει με την συνδρομή και της νομικής υπηρεσίας και κάποια μέτρα εξ αυτών θα λαμβάνονται και θα ληφθούν το αμέσως επόμενο διάστημα χωρίς ενδεχομένως να προηγηθούν ανακοινώσεις. Νομικά μέτρα, κατά κύριο λόγο θα είναι νομικά μέτρα. Έχουν διαστηθεί και άλλες συναντήσεις με άλλα κόμματα, κύριε Πρόεδρε, πέρα από το δίκο εχθές του δικολόγου σήμερα έχουν ζητήσει άλλα κόμματα να έχουν προσπάθειες, είτε συμμετέχουν στην κυβέρνηση, είτε είναι στην αντιπολίτευση. Εξ όσων γνωρίζω, ναι, θα ακολουθήσουν και άλλες συναντήσεις. Είναι στο πλαίσιο των συναντήσεων του Πρόεδρου της Δημοκρατίας με τις πολιτικές δυνάμεις. Θα ανακοινωθούν όπως ανακοινώνει το πρόγραμμα του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Η σχέση δεν ήταν ποτέ εφελώδες για να ξεκαθαρίσει, ήταν πάντοτε ξεκάθαρη και είναι ακριβώς την ακόμη περισσότερη βελτίωση της σχέσης μεταξύ και με τις δυνάμεις που στηρίζουν την κυβέρνηση αλλά και με τις πολιτικές δυνάμεις που δεν στηρίζουν την κυβέρνηση. Ως εκτελεστική εξουσία έχουμε μια αποστολή να υλοποιήσουμε το σύνολο του προγράμματος διακυβέρνησης του Πρόεδρου της Δημοκρατίας και σε αυτή την προσπάθεια επιβάλλεται η συνεργασία όλων των πολιτικών δυνάμεων στην νομοθετική εξουσία. Είναι ακριβώς αυτό το πλαίσιο που πραγματοποιήθηκε και η χθεσινή συνάντηση
συνάντηση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας με την γραμματεία του Δημοκρατικού Κόμματος, ούτως ώστε να βρεθούν εκείνοι τρόποι περαιτέρω βελτίωσης αυτού του συντονισμού, αυτής της συνεργασίας, αλλά και σήμερα με την συνεργασία οικολόγους. Είναι άλλωστε και ένας από τους λόγους που ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας επέλεξε να θεσμοθετήσει τον ετήσιο προγραμματισμό των όσων η κυβέρνηση προτίθεται να προωθήσει στην νομοθετική εξουσία το 2024, ούτως ώστε έγκαιρα οι θεσμικοί εταίροι της εκτελεστικής εξουσίας, που είναι και η νομοθετική εξουσία, να γνωρίζουν ποια είναι αυτά τα νομοσχέδια τα οποία θα προωθηθούν ενώπιον τους στο επόμενο διάστημα. Άρα και το ΔΥΚΟ συμφωνεί και χαιρετίζει τα μονομερίμετρα που ανακοίνωσε ο Πρόεδρος προς τους πολιτικούς. Θα πρέπει να απευθύνεται αυτή η ερώτηση στο ΔΥΚΟ. Η συνάντηση, αν δεν κάνω λάθος, είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή. Δεν συμμετέχω στην συνάντηση. Είμαι βέβαιος όμως ότι θα είναι ένα από τα ζητήματα τα οποία θα συζητήσω. Κύριε Εκπρόσωπε, έχουμε κάποια ενημέρωση πώς θα είναι οι έρευνες για τα Cypress Confidential που είχαν γίνει προ μερικών μηνών? Είναι γνωστό ότι η ομάδα των ξένων εμπειρογνωμόνων, η οποία έχει έρθει στην Κύπρο ακριβώς για αυτόν τον λόγο, για να συνδράμει στην ολοκλήρωση των ερευνών που υπήρχαν ήδη ενώπιον των αρμόδιων αρχών, αλλά και για την εξέταση των εντύπων, βρίσκεται σε διαρκή επικοινωνία με τις αρμόδιες αρχές στην Κύπρο. Τα όποια στοιχεία ενδεχομένως έρχονται υπόψη των αρχών αμέσως προωθούνται σύμφωνα με τις προβλεπόμενες διαδικασίες.